δεν θα σου πω ότι το ατύχημα ήταν ένα σημείο 0. Για μένα, στα μάτια μου και γνωρίζοντας τον Μάκη πολύ καλά, ο Μάκης δεν άλλαξε τίποτα από αυτά που έκανε. Ήταν μια παρένθεση, ένα ατύχημα που συνέβη και από εκεί και πέρα νομίζω ότι αυτά τα πράγματα που ο Μάκης θα έκανε, είτε είχε το ατύχημα είτε όχι, τα έκανε. Τώρα, αν θα γινόταν παραολυμπιονίκη στη δισκοβολία ή σε κάτι άλλο, δεν το ξέρω, αλλά ο Μάκης αυτό που είχε στο μυαλό του να κάνει και όλα αυτά τα χρόνια, νομίζω έβαζε ένα στόχο, αφοσιωνόταν και το πετύχαινε. Μ' αρέσει ταχύτητα. Μ' αρέσει να ακούω το χιόνι να κάνει έτσι, όσο πιο δυνατά ακούγεται αυτός ο πάγος, μ' αρέσει πιο πολύ δυνατά. Και δεν είσαι ανάπηρος, είναι σημαίνει είσαι ανάπηρος, το ξεχνάς τελείως. Παίρνεις 5 ώρες παύση. Από τότε που πήρες τηλέφωνο πάνε καλά τα πράγματα τελικά. Θυμάσαι που με παίρνεις τηλέφωνο και μου λες «Μεγάλε, έχω δει στο ίντερνετ ότι κάνεις αυτό, κάνεις kite, κάνεις wave, κάνεις χώνεις γενικά και έχω μια ιδέα να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ σε ποιο νησί μου πες?» Άνδρο. Στην Άνδρο. Να πάμε να χώσουμε εκεί πέρα, να δείξουμε τα κάνεις τα πάντα. Και λέω «Ναι, σ' άφησε να μιλάς». Και τελικά σου λέει να σε κόψω λίγο. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να χώσω τίποτα. Δεν μπορώ να χώσω ούτε να πάω να κατουρίσω δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Μου λες γιατί είμαι στο κρεβάτι. Γιατί έχω κόψει δικέφαλο. Τένοντα δικεφάλου. off the time. Μάκης παραπληγία, αλλά είναι αυτός, κάνει ανεξάρτητος, οδηγάει, κάνει τα πάντα. Δεν είναι ανάπηρος, είναι. Αλλά τώρα πρώτη φορά στη ζωή μου νιώθω ανάπηρος. Με αυτό, γιατί έχω ένα χέρι. Μετά από τη χθεσινή μας έξοδο, μετά από 8 μέρες από το κρεβάτι, πήγαμε και μάθαμε τελικά ότι έχει αποκοπεί εντελώς ο σύνδεσμος πάλι, μετά από μια λάθος κίνησή μου. Τέλος πάντων. Και πάμε τώρα στο γιατρό να αποφασίσουμε άμα χειρουργηθούμε ξανά από την αρχή με μόσχευμα. Αυτό θα πάρει τώρα διπλάσια προσοχή και από ό,τι έμαθα περισσότερο χρόνο αποκατάστασης και όχι πλήρες. Σκατά δηλαδή. Σε ενοχλώ εδώ. Ναι, αλλά εντάξει, υποφερτά. Πού το νιώσες, το τάκ εδώ? Το τάκ το ένιωσα από εδώ μέχρι εδώ το νιώσα. Το νιώσα εδώ έτσι. Δεν το νιώσα εδώ. Το νιώσα την έξω μεριά. Ελπίζω άλλη μια χρονιά τελευταία μου Ολυμπιάδα. Ελπίζω να γίνει καλά το χέρι μου, γιατί έχω τώρα κομμένο δικέφαλο και αυτό θα μου μειώσει πάρα πολύ τη δύναμή μου και την όρεξή μου, αλλά πιο πολύ την τρέλα μου. Άμα δεν το χειρουργήσω, πώς θα σε καταφέρω 40? Νομίζω θα χάσεις λιγότερο από τους 40, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει ο τένοντας σου, ο οποίος κατεβαίνει κάτω. Και ας είναι με τα... Ναι. Και η γνώμη μου είναι ότι θα κολλήσει και ο τένοντας και θα σου προσφέρει δύναμη. Και στην κάμψη και στο στρίψιμο. Ίσως μπορούμε να περιμένουμε λιγάκι. Βλέπω τα 17 χρόνια που ανταγωνίζομαι και λέγα θα τους φάω. Και τώρα βλέπω ότι οι 17 χρόνια έχουν και δικέφαλο και τρέλα παραπάνω από μένα. Και αυτούς δεν χαλάει κιόλας. Εγώ πέφτουμε και σπάμε, γάμο το. Γέρος. Ίσως επειδή είσαι έτσι κάτι πιο εξειδικευμένο όσον αφορά τις δραστηριότητες σου.
δεν πρέπει να κοντέψω έτσι κι αλλιώς. Άλεξ, δεν είναι η σειρά μου να κοντέψω τώρα, δεν είναι η ηλικία μου. Αυτό σκέφτομαι. Καλά, εντάξει, μιλάς μαλακίες τώρα. Εντάξει, πρέπει να μην κάνεις τέτοια πράγματα, αλλά η ζωή σου σένα είναι να κινήσεις ρε μαλάκα και να βγεις. Δεν λέμε. Μπορεί να μην θέλεις να πατιέσαι τόσο πολύ, αλλά να το πας λίγο πιο στα αερόβινο, αλλά αυτό το βλέπεις τώρα πια. Αλλά η ηλικία είναι σχετικό πράγμα, η βιολογική ηλικία. Είσαι μαλάκα τόσο γυμνασμένος και τόσο καλοπροσεσμένος, για μένα έτσι έφυγες, δηλαδή τα κλείνεις μαλακίες. Και στο μυαλό έφυγες. Έχω ατσάλι στη σπονδυλική στήλη από τότε που είχα χειρουργηθεί το 1994 για σπονδυλοδεσία και παίζει ο μαγνητικός τομογράφος ή να κάνει πανεμβολές ή να αρχίσει να μου το ξεκολλάει από το πετσί. Όχι ρε, σταμάτα. Όντως, ναι. Και να βγουν τα μάτια από εδώ ψάμα. Όποιος βοηθήσει, αφήνει και αυτός μεταλλικά κέρματα, πιστωτικές, κινητά, εντάξει. Τα παιδιά λέω, τα παιδιά. Για πες τίποτα. Εσένα να πήρε τηλέφωνο, να μου πεις κανένα νέο εσύ. Πήγες στην Ομοσπονδία Παραολυμπιακή, τι κάνουμε, θα πάμε. Κοίταξε να δεις. Έχουμε ένα GS στο Eurocup και ένα GS στο National της Γερμανία, ναι. Άλλες πίστες όλες δεν είναι, ούτε παίζει, ούτε η Ελβετία παίζει, ούτε καμία άλλη. Μόνο που πίστα παίζει, νομίζω ότι δεν υπάρχει άλλο χαρτί δηλαδή, έτσι το βλέπω. Μέχρι τον Ιανουάριο τι παίζει, τα ονόματα πρέπει να δοθούν. Έλα μωρέ. Θα έρθεις μαζί μου Αυστρία. Πότε. 1η με 11. Πότε. 1η με 11 Δεκέμβρη. Μαλάκα με κοροϊδεύει, δεν μπορώ να σου πω τώρα. Πέμπτη έχω ένα ραντεβού με κάποιους πρέπει που θα μου προτείνουν δουλειά, λεφτά. Τελευταία χρονιά πάμε χύμα, δεν έχουμε βοηθό, δεν έχουμε σκι, δεν έχουμε εισιτήρια, δεν έχουμε χορηγούς. Κατά τα φάγαμε λάστα. Γιατί δεν μ' ακούς έτσι, γιατί δεν υπάρχει. Γιατί αφού τραυματιστήκαμε, ρε μαλάκα, τι κάναμε. Πάμε με ένα χέρι. Αρχές Ιανουαρίου δεν έχει το. Έχει, αλλά μέχρι Δεκέμβριο πρέπει να αγωνιστώ εγώ το 17 και το 18, καταλαβες. Ψάχνω να βρω κάποιον πιο να πάω. Ο προπονητής δεν έρχεται. Μαλάκα έχω μπλέξει, δεν μπορώ, έχω ένα βάρος μαλάκα, έχω ένα κόμπο στο λαιμό μου. Έγινε δήλωση με παιδί, τρέξει εκεί μου την ανεπέτρεπε και μετά στο κόμπο όλους πάμε μαζί, με παίρνετε σωστά και όπως πρέπει να πάμε. Έλα. Λοιπόν, σου έστειλα mail, σου έκανα πρόκληση στο mail. Έχει επισυναπτώμενα τη φόρμα διαμονή σου και πρέπει να τη συμπληρώσεις για να τη στείλουμε στην Ομοσπονδία και στην Οργανωτική Επιτροπή. Απαντήσαν θα πληρώσει η Ομοσπονδία τον αγώνα μου ή έτσι απλά να συμπληρώσω μια φόρμα. Γιατί έχω διαβεβαιωθεί ότι δεν θα πληρωθεί τίποτα. Αλλά άμα δεν πληρωθεί, δεν θα πάω εκεί που θέλουν αυτοί που είναι ακριβά, θα πάω κάπου αλλού. Κατάλαβες, δεν θα μείνω εκεί στο ίδιο ξενοδοχείο της Επιτροπής. Αυτό δεν το γνωρίζω. Οκ, εντάξει, κοιτάω το email και βλέπουμε. Εντάξει, ωραία, σε ευχαριστώ. Εντάξει. Έλα, γεια. Οκ, Bye bye. Το πέτυχε αυτό που ήθελε και το πέτυχε από την πρώτη φορά, ας πούμε, με το 2004. Το 2008 κυνήγησε το χρυσό που ατυχία, ας πούμε, δεν βρέθηκε πρώτος και εκεί. Και νομίζω ότι μετά ο Μάκης ένιωσε την ανάγκη να κοιτάξει να κάνει κάτι άλλο, να βάλει έναν άλλο στόχο. Του δόθηκε αφορμή να δοκιμάσει το sit ski. Το δοκίμασε, του άρεσε και έπεσε με τα μούτρα σε αυτό από δίπλα κι εμείς. Εμένα μου ήρθαν γενικά όλα αυτά, μου έχουν έρθει πολύ normal, πολύ ομαλά μέχρι στιγμής, οπότε δεν με τρομάζει τίποτα. Δεν μου φαίνεται τίποτα περίεργο δηλαδή ως προς αυτό. Πλέον θα είχα μία παρέα
Ο Μάκης θα τράβαγε εμένα, εγώ θα τράβαγα το Μάκη. Και επειδή και οι δύο θα κάναμε πλέον κάτι που και ο Μάκης άρχισε να τα αγαπάει και εγώ το αγαπούσα πολύ, και με αυτά που θα ακολουθήσουν, φαντάζομαι, γιατί κάποια στιγμή κάτι άλλο θα σκεφτούμε. Τίποτα δεν μου φαίνεται περίεργο. Αυτό που νιώσαμε κι εμείς πάρα πολύ και το νιώσαμε πάρα πολύ έντονα στο μεγάλο ταξίδι που κάναμε το Μάκη πριν 2 χρόνια, 3 αν δεν κάνω λάθος, για προκριματικούς πανευρωπαϊκούς και παγκόσμιους που πήγαμε Ιταλία, Ελβετία, Αυστρία, ήταν το πόσο μόνοι μας και το πόσο μόνος του, μάλλον μην λέω μόνοι μας, πηγαίνει σε όλα αυτά. Δηλαδή φτάσαμε σε ένα βουνό σε επίσημους αγώνες, ο Μάκης εκεί εκπροσωπούσε όχι τον εαυτό του αλλά την Ελλάδα, όλοι οι υπόλοιποι προπονητές των υπολείπων αθλητών, οι συνοδοί τους, τα πάντα, με τα μπουφάν τους, με τις στολές τους, με τον εξοπλισμό τους. Και εμείς ήμασταν εγώ, ο Μάκης, το αυτοκίνητο του Μάκη, το πείσμα του Μάκη. Γιατί από εμάς, ας πούμε, δηλαδή από ελληνικής πλευράς, δεν υπάρχει καμία υποστήριξη για κάτι τέτοιο, ας πούμε, το οποίο είναι μοναδικό, ας πούμε. Είναι ο μοναδικός Έλληνας αθλητής που πήγε στο Σότσι. Είναι ο μοναδικός Έλληνας αθλητής που θα μας εκπροσωπήσει το 2018. Και αυτό που νιώσαμε ότι, Μάκη, είσαι μόνος σου, κάνω τι νομίζεις, καμία υποστήριξη, καμία βοήθεια και κάνε ένα ενδιαφέρον, ακόμα και μετά από όλα αυτά. Έστω και για το τυπικό, ας πούμε, δεν υπήρχαν άνθρωποι να ρωτήσουν τι έκανες, πώς πήγες. Δηλαδή ο Μάκης το κυνήγαγε μόνο του. Αυτό δεν το έχω καταλάβει. Γιατί δεν το θεωρούν σημαντικό. Όσο περνάνε τα χρόνια, επειδή λίγο μαζευόμαστε, εγώ για να είμαι ειλικρινής, του είχα πει να κρατηθεί. Ο Μάκης έχει βάλει σκοπό να πάει και το 2018 στην Παραολυμπιάδα και από ό,τι φάνηκε ούτε το ατύχημα με το χέρι του για αυτό το περιστατικό τον κράτησε πίσω και τι κάνει πάντα αυτό που θέλει. Τουλάχιστον θα βάλεις 40. Καλά θα κάναμε τα 20 ευρώ, 40 ευρώ σίγουρα. Πολύ φθηνή μου φαίνεται, μάλλον. Πολύ φθηνή είναι έτσι η βενζίνη. Εδώ είναι φθηνή. Έτσι, 1-2. 1-25. Πώς γίνεται, εμείς είμαστε δίπλα στα πετρέλαια, δίπλα τα καράβια όλα περνάνε με τα πετρέλαια από εμάς, να είναι πιο ακριβά από ό,τι είναι εδώ. Ο πρώτος μας αγώνας την Πέμπτη θα είναι Super G και Super Combi. Ο αγώνας ξεκινάει 10 ώρα το πρωί. Εμείς πρέπει να είμαστε πάνω εκεί κάτι σε 7 ώρα το πρωί. Εμείς ως συνήθως πάμε λίγο αργότερα. Γιατί θεωρούμε ότι είμαστε πιο έξυπνοι εμείς. Γιατί ή 6 ή 8 να περιμένουμε το τρένο, περιμένουμε 2 ώρες έξω στο κρύο. Η διαδικασία είναι, ξέρεις, πάμε με το αυτοκίνητο, μπαίνουμε στο τρένο και αναβαίνουμε 1000 μέτρα ψωματική διαφορά και βρίσκουμε τη γαμάτη πίστα αυτή για τα περιβόητη που κάνει πολύ ζέστη στους μείον 28 αύριο. Γενικώς όμως όντως αυτό το διήμερο θα έχει μείον 12, μείον 20, μείον 28 το Σάββατο. Σάββατο θα έχει μείον 28, μείον 30. Και δεν έχει γυμναστήριο και δεν έχει γυμναστήριο. Εγώ τι βάζω κάτι. Στην Ελλάδα δεν είναι τίποτα προσβάσιμο. Όλα προσβάσιμα και ακόμα και στα βάση για άτομα μακριά. Είμαστε στο Captain's Meeting. Hello, how are you? Εδώ οι Κινέζοι. Είμαστε στο Captain's Meeting. Κάνουμε εγγραφή για τον αγώνα αύριο. Ανέβηκαμε 3 ώρες σκαλιά.
Κανονικά είναι μόνο captain εδώ, αλλά αφού με ελληνική αποστολή έχει μόνο το Μάκη και είναι captain, coach, assistant coach, αθλητής κτλ. Πρέπει να έρθει ο ίδιος για να δηλώσει την συμμετοχή του. Αυτά. Υπογράψαμε ότι είμαστε όντως εδώ. Εκεί είναι της ABC, είναι το μαγκάκι. Και θα πληρώσουμε τα ski pass, το entry fee, για να έχουμε δικαίωμα να συμμετέχουμε. Όπως βλέπεις όλοι περπατάνε, εκτός από μένα. Austria, Manuel Wachbauer, 66 from Great Britain, Matt Short, 81 from Norway, Jesper Pedersen, 85 from Swiss, Christoph Kunz, 101 from Greece. Hello. Yeah, that's important. Number 102 from Mexico, Ali 103 from Italy, Manuel Micheletto. Λίγες ώρες πριν το ατύχημα ήμασταν όλοι παρέα λίγο μαζί, καθόμασταν έξω στα τραπεζάκια ας πούμε. Ο Μάκης έφυγε να πάει να πάρει την κοπέλα του από το σπίτι εκείνη τη στιγμή. Κάπου διάλυσε η παρέα, γιατί όλοι μαζευτήκαμε, πήγαμε στα σπίτια μας και το μάθαμε, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, τις πρώτες πρωινές ώρες που ο Μάκης ήταν στο νοσοκομείο και πήγαμε να δούμε τι συμβαίνει. Καταλάβαμε ότι δεν ήταν απλώς έτσι ένα γδάρσιμο, ένα χτύπημα, ένα μικρό σπάσιμο, κάτι το οποίο θα πηγαίναμε, θα πέρναγε, ξέρω εγώ, μια μέρα, 2 μέρες, 5 μέρες και θα φεύγαμε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι τρομάξαμε λίγο, δεν ξέραμε τι ακριβώς συμβαίνει, πόσο σοβαρό είναι, τι γίνεται. Ήμασταν σε μια φάση λίγο τέτοια. Τα νέα δυστυχώς από τις πρώτες μέρες ήταν λίγο ξεκάθαρα για την κατάσταση του Μάκη, τι πρόκειται να ακολουθήσει. Ξεκόψανε λίγο απότομα και στο Μάκη το αν θα μπορεί, ας πούμε, να έχει τη ζωή που είχε πιο πριν και αρχίσαμε να το συνειδητοποιούμε και εμείς, νομίζω, σιγά σιγά. Αλλά νομίζω ότι όλα εξελιχθήκαν με έναν τρόπο που κανείς δεν θα το περίμενε, ίσως, έτσι. Πολύ ομαλό, πολύ βατό. Δηλαδή, νομίζω πιο πολύ εμείς είχαμε το άγχος παρά ο Μάκης από εκεί και πέρα. Ο Μάκης, νομίζω, πολύ γρήγορα το συνειδητοποίησε, το αποδέχτηκε στο βαθμό που λέμε που μπορεί να το αποδεχτεί και προχώρησε τη ζωή του. Είναι η πρώτη φορά που τον είδα λίγο τρομαγμένο όταν συνέβη αυτό το περιστατικό με το χέρι. Σαν Γιάννη, σαν φίλος, θα προτιμούσα να κάτσει, να ξεκουράσει, να νιώσει ότι το χέρι του πραγματικά είναι καλά και να μην το κυνηγούσε τόσο πολύ. Αλλά δεν. Αυτά είναι για μένα. Ο Μάκης ακολουθεί το δικό του δρόμο. Δεν καταλαβαίνει από αυτά. Άντε μακαρέ! Πήγαμε τέλεια για μένα.
πιάσαμε το στόχο μας. Το στόχο μας ήταν να μην πονέσει το χέρι μου. Πρώτον. Δεύτερον, να τερματίσω για να γράψω, να πάρω βαθμολογία. Και τρίτον, νομίζω το πήγα καλά. Ναι. Έχει έξω μείον 28 μας είπανε από ό,τι είδαμε στο ίντερνετ. Και το βουνό αυτό δεν έχει καθόλου ήλιο τώρα το πρωί. Σήμερα έχουμε Super Copy, δηλαδή είναι Super G το πρώτο run, το πρώτο σκέλος, μετά είναι slalom. Slalom δεν έχω κάνει καθόλου προπόνηση. Γιατί στο slalom χτυπάς πόρτες και πρέπει να το χέρι μου το αριστερό, το ζαλό, πρέπει να χτυπάω τις πόρτες για να πέφτουν για να ξαναπερνάω πολύ κοντά. Και τώρα συνήθως το χτυπάω με το δικέφαλο, δηλαδή χτυπάει κάπου εδώ, μπαμ, εδώ την τρώω και εδώ. Τώρα θα δούμε, μάλλον θα περνάω από δεξιές θα τις χτυπάω και τις αριστερές θα κάνω το μαζί από το χέρι μου, θα περνάω έτσι. Άρα θα χάσω χρόνο αρκετά. Όταν ένιωσε τώρα με το χέρι ότι κόβονται πράγματα, δεν μπορώ να κάνω πράγματα τον πρώτο καιρό, ο Μάκης μέχρι να συνέλθει από το χειρουργείο κλπ. Χρειαζόταν βοήθεια που ποτέ μέχρι τώρα ο Μάκης σε τίποτα δεν ήθελε βοήθεια. Δηλαδή δεν μας είχε πει ποτέ ότι ξέρεις κάτι Γιάννη, δεν μπορώ να κάνω αυτό, δεν μπορώ να κάνω εκείνο. Ο Μάκης πάντα είχε τον τρόπο να τα κάνει όλα. Και νομίζω ήταν η πρώτη φορά που και ο Μάκης το βάλε πείσμα και για το χέρι του και για τον ίδιο. Και για να μην αφήσει αυτό το στόχο να πάει χαμένο, γιατί 3 χρόνια δουλεύει πάνω σε αυτό. Ναι, νομίζω ότι ήταν καθαρά πείσμα του Μάκη να το κάνει αυτό. Τι έγινε? Μαλάκι. Τι έγινε? Έφυγα, τούμπα και δεν σταματήσα τον αγώνα και έπεσε άλλος πάνω μου. Όχι ρε φίλε. Και τον πέδιλο εγώ δεν ξέρω. Why you don't stop them? Why you don't stop them? It was so dangerous. Hey chief. Rerun Savini. What? Why you don't stop them? What? I don't have now nothing. No, we run. I fell. I fell down. Another guy. Yeah, you didn't. We run. No stop. You are finished. You are finished. Φεύγω, σταματάω μετά από 50 μέτρα και φεύγει στην ίδια στροφή την ίδια λακκούβα ο άλλος και πέφτει δεύτερα και κρυώνω. Και πέφτει πάνω μου ρε μαλάκι, τον έβλεπα να έρχεται και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Και ευτυχώς που χτυπάει εδώ με το πέδιλο και εκεί. Δηλαδή θα μπορούσαμε να... Γεια σας. Ρήρα είναι όμως έτσι ότι Έτσι ότι είναι ρήρα. Δεν έχεις λόγο να πας σε ρήρα. Όχι, δεν είχα λόγο. Καλά, τώρα δεν έχω και πέδιλο πάει, θέλω. Χάλασε, κοίτα. Και έχεις τραβώσει και πίσω, σίγουρα. Από τα πάλι. Σλάλομ θα πεις. Όχι. Αλλά είδα που μπορούσα να είχαμε σκοτωθεί τώρα.